Είναι η ώρα να ανοίξουμε την ατζέντα της εσωτερικής πολιτικής σκηνής και έχουμε μαζί μας μέσω Skype τον Αλέξανδρο Αυλονίτη, βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, τον οποίο και καλημερίζω, καλωσορίζω στο Ναυτεμπορική TV. Γεια σας. Γεια σας, καλημέρα. Κύριε Αυλονίτη, χθες ολοκληρώθηκε η συνεδρίαση της πολιτικής γραμματείας και δόθηκε μια πρώτη εικόνα για τον οδικό χάρτη, ο οποίος θα οδηγήσει τις διαδικασίες, επόμενες διαδικασίες της εκλογικής πορείας, της προεκλογικής πορείας για την ανάδειξη του νέου αρχηγού του ΣΥΡΙΖΑ. Θα ήθελα να ήταν πιο σύντομο το χρονικό διάστημα, γιατί αν υπάρχει μεγάλος χρόνος από τότε που εξέπεσε ο κύριος Κασελάκης μέχρι την εκλογή νέου Προέδρου, υπάρχει περίπτωση να συνεχίζει να υπάρχει η εσωστρέφεια αυτή, η έντονη αντιπαράθεση κτλ. Ελπίζω η προεκλογική περίοδος μεταξύ των υποψηφίων προέδρων να δώσει μυαλό και στους υποψηφίους αλλά και σε όλους εμάς να πέσουν οι τόνοι, να σταματήσει η εσωστρέφεια, να μην ακούω βαρύγδουπες αντιδράσεις και σε κάθε περίπτωση να σέβεται ο ένας τον άλλον, έτσι ώστε με ενότητα να φτάσουμε στις εκλογές, να βγει επιτέλους όποιος πρόεδρος είναι αυτός ο οποίος θα χαίρει της εμπιστοσύνης του λαού του ΣΥΡΙΖΑ και να ησυχάσουμε, γιατί παραέγινε το κακό, παραέγινε. Λέτε να φτάσετε με ενότητα στο πέρας και στην ολοκλήρωση των εκλογών. Από την άλλη, λόγω και της πρότασης Μομφής φαίνεται ότι τα πρόσωπα αυτά δεν μπορούν ή φαίνεται αδύνατον να συνυπάρξουν εκ νέου σε όποια κομματική ισορροπία διαμορφωθεί μετά τις εκλογές. Δεν το θεωρώ βέβαιο αυτό. Θεωρώ ότι όταν βρίσκεσαι μέσα σε ένα κόμμα, θα φτάσουμε και έχει επιλεγεί ο νέος αρχηγός. Νομίζω ότι με όσα έχουμε μάθει από αυτή την εσωστρέφεια, όπως είπα προηγούμενα, θα βάλουμε μυαλό στο κεφάλι μας, έτσι ώστε να ισορροπήσει η κατάσταση. Όταν χάνεις στις εκλογές, έχεις μια διάσπαση και έρχεται ένας νέος αρχηγός, όπως ήταν ο κύριος Κασελάκης, ο οποίος ουσιαστικά τάραξε τα νερά του ΣΥΡΙΖΑ. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος δεν είχε καν συμμετάσχει μέσα στο κόμμα. Αυτή η αναταραχή και σε κάθε περίπτωση τα δεδομένα μέσα σε διάφορες ομάδες, όλα αυτά μας οδήγησαν σε μια εσωστρέφεια. Έχουμε παραδείγματα και παλιότερα. Να σας θυμίσω το 2013, επί Σαμαρά, τέτοιο πρόβλημα αντιμετώπισε η Νέα Δημοκρατία. Να σας πω για το Πασόκ που έφτασε μέχρι και το 4%. Κυρία Αυλονίτη, θέλω να πω ότι... Ναι, παρακαλώ. Η κυρία Γεροβασίλη χθες, μετά την ολοκλήρωση της συνεδρίασης πολιτικής γραμματείας σε τηλεοπτική συνέντευξη, είπε ότι ο κύριος Κασελάκης κατά την περίοδο της ηγεσίας του στον ΣΥΡΙΖΑ παρήγαγε μόνο αρνητικές ειδήσεις με ανεπαρκή πολιτικό λόγο. Θεωρώ ότι είναι άδικη αυτή η επισήμανση της κυρίας Γεροβασίλη. Ας κοιτάζει και από την άλλη πλευρά. Για να μπορέσουμε να βρούμε τον τρόπο να συνυπάρξουμε μέσα σε αυτό το μεγάλο κόμμα, θα πρέπει να υπάρχει αμοιβαία αυτοκριτική και να ψάξουμε να βρούμε αυτά που μας ενώνουν. Από την άλλη πλευρά, να θυμίσω στην κυρία Γεροβασίλη το τι ακριβώς έλεγε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, να θυμίσω τον κύριο Σπίρτζη, να θυμίσω τον κύριο Ραγκούση, να θυμίσω τον κύριο Ζαχαριάδη, να θυμίσω πολλούς άπειρους θα μπορούσα να θυμίσω που έκαναν μια αντιπαράθεση οξύτατη μέσω των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Εγώ είμαι αντίθετος με αυτή την πολιτική, την εσωτερική πολιτική. Εγώ θέλω να λέω ότι στον εαυτό μου ότι είμαι θεσμικός, να λέω τις απόψεις μου μέσα στα όργανα και σε κάθε περίπτωση κριτικά να συμμετέχω σε αυτό το δοκιμασμένο κόμμα. Έχω μεγάλες υποχρεώσεις. Αξιωματική αντιπολίτευση. Θα θεωρούσατε, κυρία Αυλονίτη, θα θεωρούσατε ότι ο κύριος Κασελάκης θα μπορούσε να συνεχίσει να ηγείται του ΣΥΡΙΖΑ δεδομένων και των εσωτερικών τάσεων διάσπασης αλλά και της πτώσης των ποσοστών του κόμματος και στις ευρωεκλογές αλλά και στις πιο πρόσφατες δημοσκοπήσεις? Γιατί όχι? Για αυτούς τους δύο λόγους που σας είπα. Ο Στέφανος ο Κασελάκης έφερε κάτι καινούριο στο κόμμα μας. Αν δείτε μέσω των social media, αλλά να δείτε και την αποδοχή του στην εκλογή που έγινε πριν από 11,5 μήνες, θα διαπιστώσετε ότι ένα μεγάλο κομμάτι της εκλογικής δύναμης του ΣΥΡΙΖΑ είναι φιλικά προσκύμενο προς τον κύριο Κασελάκη. Επιπλέον θέλω να τονίσω ότι η ανανέωση προσώπων και μάλιστα
και σε νεαρή ηλικία η ανανέωση των ιδεών, όποιων ιδεών εν πάση περιπτώσει, θα δώσουν μεγάλη κινητήρια δύναμη στον ΣΥΡΙΖΑ. Επιπλέον θέλω να τονίσω ότι κύριε Αυλονίτη, αν δεν υπάρχουν αλλαγές. Με συγχωρείτε, ο κύριος Κασελάκης θεωρείται ότι πολιτικά ανανέωσε τις ιδέες του ΣΥΡΙΖΑ? Ναι, αν πρόσεχε ακόμη περισσότερο, δηλαδή αν δεν έκανε και αυτός σημαντικά λάθη. Όπως? Παραδείγματος χάρη, έπρεπε να γνωρίζει ότι μπαίνει σε ένα κόμμα το οποίο έχει αξίες οι οποίες είναι προσδιορισμένες εδώ και χρόνια, έχει μια συγκεκριμένη ιστορία, υπάρχουν θέματα τα οποία δεν μπορούμε να τα αγγίζουμε όσον αφορά το ιδεολογικό πλαίσιο. Εκφράσεις, παραδείγματος χάρη, η Ιερή Συμμαχία του ΝΑΤΟ δεν έπρεπε ποτέ να υποθεί. Αν υπήρχε σεβασμός στα όργανα και να αλλάζει τη δομή τους ή να αλλάζει και το ιδεολογικό πλαίσιο του κόμματος μέσα από τα όργανα, είμαι βέβαιος ότι θα πετύχαινε στο μέγιστο βαθμό. Έχει κάνει και αυτός λάθη, αλλά δεν έχει γίνει λάθη μόνο από τη μεριά του Κασελάκη που άξιζε μομφής. Είναι ντροπή αυτό το οποίο έγινε. Αυτό το λέω ξεκάθαρα. Είναι ντροπή. Είναι ντροπή η πρόταση μομφής στο πρόσωπο του κύριου Κασελάκη. Βέβαια. Γιατί αν κάτσουμε να δούμε, να ερμηνεύσουμε τη λέξη μορφή, σημαίνει ανάξιος, σημαίνει ανίκανος. Είναι ντροπή αυτό για τον ελληνικό. Θεωρείτε ο κύριος Κασελάκης έπρεπε να έχει δεχθεί να οδηγήσει το κόμμα σε εκλογές ο ίδιος πριν φτάσουμε στην πρόταση μομφής? Νομίζω ότι παγιδευτήκαμε πολύ. Παγιδεύτηκε μέσα στην Κεντρική Επιτροπή. Έχω την εντύπωση ότι πιστεύτηκε πρόσωπα, γι' αυτό και είχε κάνει την πρόταση να είναι ανοιχτή η ψηφοφορία για να δει τι έλεγε, τι συμφωνούσε με τον ένα και τον άλλο και τι ακριβώς έκανε ο ένας και ο άλλος στην εκλογική διαδικασία. Γι' αυτό και πεδίωξε να είναι ανοιχτή η διαδικασία. Νομίζω πολλά πρόσωπα του έδωσαν υποσχέσεις και αυτές οι υποσχέσεις, μιας και δεν ξέρει την ανθρωπογεωγραφία της Κεντρικής Επιτροπής, αυτές οι υποσχέσεις ήταν φρούδες. Και αποτέλεσμα να βρεθεί σε αυτή την κατάσταση, την ανεπίτρεπτη κατ' εμέ. Ποια ήταν τα πρόσωπα που θεωρείτε ότι πρόδωσαν σε εισαγωγικά η λέξη τον κύριο Κασελάκη? Δεν θέλω να αναφέρω, δεν θέλω να συμμετάσχω σε μια περαιτέρω εσωστρέφεια. Πάντως γνωρίζω πρόσωπα και καταστάσεις, πολλοί γνωρίζουμε μέσα από την κοινοβουλευτική ομάδα αλλά και μέσα από το κόμμα. Νομίζω ότι εν πάση περιπτώσει ήταν εντελώς άδικη και θα έλεγα και αντιδημοκρατική η διαδικασία, αντιδημοκρατική. Διότι μην ξεχνάμε ότι εκλέχθηκε από πολλές δεκάδες χιλιάδες μέλη του κόμματος ο Στέφανος Κασελάκης και έφυγε, τον διώξαμε, τον θεωρήσαμε ανίκανο, μια ομάδα 295 ανθρώπων οι οποίοι ψήφισαν, οι οποίοι μάλιστα μερικοί εξ αυτών ήταν και καινούργοι λόγω της αποχώρησης πολλών μελών της Κεντρικής Επιτροπής, συνεπία της δημιουργίας του κόμματος της Νέας Αριστεράς. Αυτά τα πράγματα δεν πρέπει να γίνονται. Είναι πολύ, πολύ σκληρή αυτή η απόφαση να κρίνεις τον ηγέτη σου ανίκανο και ανάξιο, χωρίς να πεις κουβέντα για την ευθύνη τη δικιά σου. Διότι μην ξεχνάμε, τα περισσότερα στελέχη που τα δημοφθείς ήταν υπουργοί, ήταν υφυπουργοί, ήταν γενικοί γραμματείς, διαμόρφωσαν το πολιτικό σκηνικό εν πολύ στα τελευταία χρόνια. Υπό αυτή λοιπόν την έλεγχα μπορεί να δοθεί μια δεύτερη ευκαιρία στον Στέφανο Κασελάκη. Από τα ονόματα που ακούγονται. Αφού και αυτός μυαλό. Από τα ονόματα που ακούγονται στο δημόσιο διάλογο, υπάρχει ένα πρόσωπο που ξεχωρίζεται ότι θα μπορούσε με τα χαρακτηριστικά που συγκεντρώνει να συνθέσει τις εσωτερικές αντιφατικές, αντιθετικές δυνάμεις στον ΣΥΡΙΖΑ και να οδηγήσει το κόμμα ξανά σε υψηλά ποσοστά? Καταρχάς δεν ξέρω τα πρόσωπα. Δεν ξέρω ποιοι θα καταλήξουν να είναι υποψήφιοι και σε κάθε περίπτωση θα ήταν και απρεπές να πρωτού ξεκινήσει, πρωτού ανοίξει η βεντάλια των υποψηφίων, να πω μια θέση και μια άποψη. Εγώ πρέπει να σας πω ως θεσμικός ότι υποστηρίζω πάντοτε τον αρχηγό του κομματός μου και τώρα... Τώρα δεν υπάρχει όμως αρχηγός αυτή τη στιγμή. Εφόσον κρίνει ο κύριος Κασελάκης ότι θα είναι υποψήφιος, θα τον στηρίξω. Γιατί άρα στηρίζεται Στέφανο Κασελάκη, μάλιστα. Θα στηρίξω Στέφανο Κασελάκη γιατί θεωρώ ότι μπορεί, εάν ακούσει και άλλους στελέχη του κόμματος, μπορεί να παίξει το ρόλο αυτόν που θέλει το νέο πολιτικό σκηνικό που διαμορφώνεται και στην Ευρώπη και που πρέπει να διαμορφωθεί και στην Ελλάδα. Υπάρχει τεράστια κρίση μέσα στο πολιτικό σύστημα της Ελλάδας, υπάρχει μεγάλη κρίση στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και νομίζω ότι το επικοινωνιακό του χάρισμα μπορεί αυτό που χάνουμε με την εσωστρέφεια να το ξανακερδίσουμε. Μακάρι, έτσι πιστεύω ότι μπορεί να γίνει.
κάτι καλύτερο. Προς το παρόν πάντως, ο Στέφανος Κασελάκης στηρίζει ηχθείως, δεν έχει κάνει κάποια επίσημη δήλωση. Μάλιστα, διάβαζα κάποια δημοσιεύματα που λέγανε ότι σήμερα μπορεί να προβεί σε κάποιες πρώτες δηλώσεις από τις πέτσες στις οποίες και βρίσκεται. Ναι, και εγώ το διάβασα αυτό. Δεν έχω κάποια επικοινωνία όλες αυτές τις μέρες με τον Στέφανο του Κασελάκη. Νομίζω ότι πρέπει σύντομα να ξεκαθαρίσει τη θέση του. Εγώ επαναλαμβάνω, το έχω πει πολλές φορές, ανεξάρτητα από την οποία επιλογή του, εγώ παραμένω στο κόμμα μου. Οι εσωτερικές διαδικασίες για την άνοιξη του Προέδρου θα καταλήξουν σε ένα πρόσωπο. Αυτό το πρόσωπο θα στηρίξω εφόσον εκλεγεί, γιατί θεωρώ ότι είναι υποχρέωσή μας να στηρίξουμε τον Πρόεδρο. Κλείνοντας, υπάρχει άλλη μια φήμη που κυκλοφορεί στο δημόσιο διάλογο, το ενδεχόμενο ο κύριος Κασελάκης να δημιουργήσει ένα δικό του κόμμα. Αν δημιουργήσει δικό του κόμμα, νομίζω ότι θα διαραγεί ακόμα περισσότερο ο χώρος κεντροαριστεράς. Δεν θα τον συμβούλευα. Θα συμβούλευα να παίξει αυτό που πρέπει, δηλαδή αν πιστεύει ότι ο κόσμος του ΣΥΡΙΖΑ τον θέλει, μέσα στις εσωκομματικές διαδικασίες να το αποδείξει κιόλας. Και μπορεί να το αποδείξει. Υπό αυτή λοιπόν την έννοια, λοιπόν, εγώ του λέω ξεκάθαρα και από εσάς, από το κανάλι σας, ότι εγώ θα παραμείνω στο κόμμα μου και θα παλέψω στο κόμμα μου για την ενότητα, για τον ρόλο που του έχει επιφυλάξει το Σύνταγμα και ο κανονισμός της Βουλής, και θα στηρίξω τον όποιο πρόεδρο εκλεγεί.